το σχολείο του Αγίου Θεοδόρου, from St. Theodore School. Lenhem. Κάπως φέρεις ο γυρισμός του ξενιτεμένου. Παλιέ μου φίλε, τι γυρεύεις? Χρόνια ξενιτεμένος ήρθες, με εικόνες που έχεις αναθρέψει κάτω από ξένους ουρανούς, μακριά από τον τόπο το δικό σου. Γυρεύω τον παλιό μου κήπο. Τα δέντρα μου έρχονται ως τη μέση και οι λόφοι μοιάζουν με πεζούλια. Κι όμως, σαν ήμουν ένα παιδί, έπαιζα πάνω στο χορτάρι, κάτω από τους μεγάλους ίσκιους και έτρεχα πάνω σε πλαγιές, ώρα πολύ λαχανισμένες. Παλιέ μου φίλε, ξεκουράσου. Σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Θα ανηφορήσουμε μαζί. Στα νόριμά σου μονοπάτια θα ξαποστάσουμε μαζί, κάτω από το φόλο των πλατάνων. Σιγά σιγά θα βγουν κοντά σου το περιβόλι και οι πλαγιές σου. Γιατί να απόμακρη φωνή σου? Σήκωσε λίγο το κεφάλι, να καταλάβω τι μου λες. Όσο μιλάς, το ανάστημά σου, όλο ένα πάει και λιγοστεύει, λες και χτίζεις το χώμα. Παλιέ μου φίλε, συλλογήσου. Σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Η νοσταλγία σου έχει πλάσει, μια χώρα ανύπαρκτη μεν όμως, έξω από τη γη και από τους ανθρώπους. Πια δεν ακούω τσιμουδιά, βούλιαξε και ο στεγνός μου φίλος. Παράξενο πως χαμηλώνουν, όλα το γύρω κάθε τόσο, εδώ διαβαίνουν και θερίζουν, χιλιάδες άρματα τρεπανηφόρα. Γυρεύω το παλιό μου σπίτι, με τα ψηλά τα παραθύγια. Σκοτεινιασμένη από το βυσσό, γυρεύω την αρχαία κολόνα, που κοίταζε ο θαλασσινός. Πώς θες να μπω σε αυτή τη στάνη? Οι στέγες μου έρχονται ως τους ώμους, και όσο μακριά και να κοιτάξω, βλέπω γονατιστούς ανθρώπους, λες κάνουν την προσευχή τους. Παλιέ μου φίλε, δεν μ' ακούς? Σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Το σπίτι σου είναι αυτό που βλέπεις, και αυτή την πόρτα θα χτυπήσουν. Σε λίγο οι φίλοι και οι δικοί σου, γλυκά να σε καλωσορίσουν. Μπράβο.